Γεια σας, είμαι ο Τάσος, βλέπετε Μαμά Πεινάω και σήμερα θα φτιάξουμε γλυκό. Έχω όρεξη για ένα φανταστικό, πολύ εύκολο, πολύ γρήγορο και πολύ νόστιμο γλυκό. Τι θα λέγατε λοιπόν για χαλβά σιμιγδαλένιο? Πάμε να το φτιάξουμε. Σε κατσαρόλα ζεσταίνουμε νερό, προσθέτουμε τη ζάχαρη, προσθέτουμε κανέλα και αστεροειδή γλυκάνισο για να δώσει ιδιαίτερο άρωμα στο σιρόπι. Τώρα προσθέτουμε ξύσμα από ένα φρέσκο και ακέρωτο λεμόνι. Συνεχίζουμε με το ξύσμα από ένα πορτοκάλι. Μπορείτε να προσθέσετε και ολόκληρο το πορτοκάλι να βράσει στο σιρόπι. Αφήνουμε το σιρόπι να βράσει σε μέτρια φωτιά μέχρι να λιώσει η ζάχαρη και να έχουμε ένα ομοιογενές μείγμα. Δείτε τις ποσότητες των υλικών στο mamapinao.gr. Ετοιμάζουμε το μείγμα του χαλβά. Σε κατσαρόλα ζεσταίνουμε εξαιρετικό παρθένο ελαιόλαδο, το οποίο θα δώσει μοναδική γεύση στο χαλβά μας. Όταν κάψει, προσθέτουμε ψηλό σιμιγδάλι και χοντρό σιμιγδάλι. Ο συνδυασμός αυτός δίνει μια ιδιαίτερη υφή στο χαλβά που σίγουρα θα λατρέψετε. Καβουρδίζουμε το σιμιγδάλι στο ελαιόλαδο. Θέλουμε οι κόκκι να ροδίσουν καλά και να φουσκώσουν. Ανακατεύουμε συνεχώς σε μέτρια φωτιά μέχρι το μείγμα να γίνει σαν βρεγμένη άμμος. Τώρα προσθέτουμε το σιρόπι σταδιακά, ανακατεύοντας μετά από κάθε προστίκη. Σε αυτό το σημείο συνεχίζουμε να ανακατεύουμε συνεχώς για να μην αρπάξει το σιμιγδάλι. Προσθέτουμε σταφίδες και κανέλα σε σκόνη. Ανακατεύουμε καλά και ζωηρά μέχρι ο χαλβάς να γίνει αρκετά σφιχτός και να πάρει το γλυκό χρώμα της κανέλας. Είναι έτοιμος όταν δέσει καλά και στέκεται στην κουτάλα σταθερός. Μεταφέρουμε το μείγμα σε φούρνο. Αν θέλουμε, μπορούμε να τη λαδώσουμε για να ξεφορμαριστεί ακόμα πιο εύκολα. Αφήνουμε να κρυώσει καλά για τουλάχιστον μια ώρα πριν το ξεφορμάρουμε. Τέλειος, καταπληκτικός, φανταστικός, όπως ακριβώς τον ήθελα. Λοιπόν, φτιάξτε αυτό το χαλβά σήμερα, πραγματικά θα τον λατρέψετε. Τέλειο γλυκό, φοβερό κέρασμα. Αν δεν τρώτε χαλβά, αυτόν θα τον φάτε, είμαι σίγουρος. Λοιπόν, ήρθε η ώρα να δοκιμάσω γιατί να δούμε αν αυτά που λέμε ανταποκρίνονται στην πραγματικότητα. Κοιτάξτε πώς κόβεται ωραία οι σταφιδούλες, φανταστικές. Καταπληκτικός όσο τίποτα άλλο. Μέχρι το επόμενο βίντεο, μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου για να μην χάνετε κανένα βίντεο και εννοείται να μου κάνετε ένα comment από κάτω να μου πείτε τι άλλη συνταγή θέλετε να σας φτιάξω. Από εμένα, πολλά φιλάκια. Γεια σας!